Λίγο μετά τον προφήτη Ηλία βρίσκεται το άλσος της ηρεμίας. Ένα φανταστικό μέρος που σου επιτρέπει να δεις πανοραμικά τη λίμνη. Όποιος έρθει Καστοριά, μην ξεχάσει να ψάχνει να βρει την ηρεμία του. Έχω έρθει εδώ πέρα να δω το φίλο μου, τον Γιώργο και τον Ηλία. Ψυχλά ρε παιδιά! Εμείς είμαστε φίλοι ρε! Τι έγινε? Sorry man, έτσι πάνε αυτά. Ρε παιδιά, τι γίνεται? Πού είσαι ρε μάγκα? Δηλαδή... Έτσι πάει, έτσι πάει. Πρώτα τρως ξύλο και μετά ξεκινάμε μάθημα. Αγόρι μου. Άρα πρώτα με χτυπάτε και μετά με φυλάτε, έτσι? Έτσι. Και μεγάλη αγκαλιά, ωραία. Λοιπόν, πού έχουμε έρθει εδώ πέρα? Εδώ είμαστε σε μια πολύ όμορφη περιοχή, στο λόφο του προφήτη Ηλία. Το σποτ εδώ λέγεται άλσος της ηρεμίας, γιατί όπως αντιλαμβάνεσαι, peaceful. Έρχεσαι εδώ πέρα, είσαι μόνος σου. Τέλεια. Και απολαμβάνεις τη λίμνη. Τέλεια. Και επειδή, φίλε μου Ζερόμ, κάνουμε τοξοβολία η οποία χρειάζεται απόλυτη ηρεμία και αυτοσυγκέντρωση, είναι το τέλειο σημείο, το τέλειο σποτ για να κάνουμε την προπόνησή μας. Εσύ πού τα ξέρεις όλα αυτά? Εσύ, αυτό το σημείο εδώ πέρα είναι ειδικό. Μόνο ντόπιοι το ξέρω. Από εδώ είσαι? Ναι, εδώ μεγάλωσα. Από εδώ κατάγομαι, εδώ μεγάλωσα. Έφυγα βέβαια για σπουδές, για εκπαιδεύσεις. Έλειψα πολλά χρόνια, αλλά στόχος μου από πάντα, από ανέκαθεν, ήταν να γυρίσω στη μαμά πατρίδα και να ζήσω στον τόπο μου. Και με τι ασχολείσαι εδώ πέρα που είσαι στον τόπο σου? Εγώ είμαι ψυχωτής υπαίθριων τουριστικών δραστηριοτήτων κινητικής αναψυχής. Λίγο μεγάλο, έτσι. Ναι, δεν βγαίνω. Υπαίθριες δραστηριότητες κράτα. Αυτό ναι. Αυτό, ναι. Το άλλο είναι πολύ πράγμα. Ναι, δεν μπορώ να το πληρώσω όλο το άλλο. Θα κάνουμε σκόντο. Δηλαδή, εσύ που είσαι ψυχωτής, τι κάνεις? Πηγαίνεις στον κόσμο που είναι στεναχωρημένος και τους λες «Έλα, θα πάνε όλα καλά». Ναι, κάπως έτσι. Ναι. Στην ουσία, κάνουμε τη συνοδεία, αν χρειαστεί, αλλά το βασικό κομμάτι είναι όταν εσύ θα γονατίσεις, παραδείγματος χάρη, θα ζοριστείς, εγώ να μπορέσω να σε εμψυχώσω με τον τρόπο που γνωρίζω και να μπορέσω να εκμεεύσω τη δύναμη την οποία σίγουρα έχεις μέσα σου, ούτως ώστε να τη χρησιμοποιήσεις και να καταφέρεις να φτάσεις στο στόχο σου. Είτε αυτός είναι να βρεις το στόχο στο τοξοβολία, είτε είναι να βγούμε στην κορυφή ενός βουνού, οτιδήποτε και είναι αυτό. Άρα είσαι ο προπονητής του Ρόκι Μπαλμπόα, δηλαδή, έτσι. Θα μας κάνεις πρωταθλητές. Σίγουρα. Θα κάνουμε πολλά. Ωραία, Γιώργο. Τι θα κάνουμε τώρα, θα μάθουμε τίποτα? Εμείς ήδη κάνουμε την προπόνηση, οπότε αφού ήρθες, μπαίνεις κι εσύ. Δώσ' του σε παρακαλώ, Ηλία, το μικρό το τόξο να το διευκολύνουμε, το κόκκινο. Α, μισό λεπτό. Σου έχω ένα δώρο. Τι δώρο? Εδώ σε έχω. Έλα, αγόρι μου. Έλα, αγόρι μου. Ήξερες το νούμερο μου? Εννοείται. Φοράς την μπλούζα σου και μετά παίρνουμε για μάθημα. Εντάξει, παιδιά, στενεύει λίγο γιατί είναι το τέτοιο. Είναι σλιφ. Τέλεια. Πιάσε λίγο και από εδώ, έτσι. Μπράβο. Πολύ ωραία. Φτάσαμε στην Καστοριά. Φτάσαμε στην Καστοριά. Τέλεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτά είναι, φίλε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτά είναι, αδερφάκι. Λοιπόν, φέρε το μικρό μου τόξο. Ωραία. Εντάξει. Λοιπόν, τώρα θα κάνεις ό,τι ακριβώς κάνω. Ωραία. Πιάνεις το τόξο και οπλίζεις. Μόλις είσαι έτοιμος, ηρεμείς, περιμένεις και απελευθερώνεις. Μόλις βρει το βέλος στο στόχο, τότε χαλαρώνεις. Άρα εσύ έχεις μια τρέλα με όλο αυτό? Ναι. Με τη μπόλικη. φύση. Αγαπώ τις υπαίθριες δραστηριότητες. Θεωρώ ότι η εκγύμναση στο φυσικό περιβάλλον έχει να προσφέρει πάρα πολλά στον άνθρωπο. Μην ξεχνάμε, φίλε μου Ζερόμ, ότι από τις 10/11 του 2018 στη Σουηδία συνταγογραφείται η επαφή με τη φύση για βαριές ασθένειες. Σοβαρά. Μόνο αυτό σου λέω. Και σε άλλα μέρη. Αλλά σου δίνω μόνο αυτό σαν tip. Κάτι σημαίνουν όλα αυτά. Τυχαία δεν γίνανε. Just for kicks. I've been feeling it since 1966. Might have had your fill, but feel it still. Ωραία. Εσείς από εδώ, παιδί της Καστοριάς. Εμείς είμαστε παιδιά της πόλης. Έχεις δει και άλλα παιδιά της πόλης. Πώς ανταποκρίνονται, τι διαφορές έχουν τα παιδιά της πόλης από τους ντόπιους? Είναι κάτι που με λυπεί και μου είχε τύχει. Έχω τύχει κάποιες φορές σε γκρουπ για τρέκινγκ που πάμε, για πεζοπόρες. Δυστυχώς δεν περπατάει ο κόσμος. Δεν έχει πατήσει χώμα. Λείπει από τον κόσμο αυτό και εμείς θέλουμε να το δείχνουμε αυτό στον κόσμο. Γι' αυτό είμαστε εδώ. Να πατάς το χώμα, να πατήσεις την υγρασία, να νιώσεις πως είναι, να κρυώσει το πόδι σου. Να νιώσεις πως είναι αυτό το πράγμα. Έτσι κερδίζεις. Έτσι γαληνεύεις. Έτσι γιώνεσαι με τη γη. Είμαι ο Ρομπέν των δασών. Ακριβώς. Πολύ ωραία. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι? Όλοι μαζί. Όλοι μαζί. 3 δάχτυλα. Αυτό. Τεντώνεις, σηκώνεις αγκώνα πάνω από τον ώμο. Και μόλις είσαι έτοιμος, ηρέμεις και ρίχνεις όποτε θέλεις εσύ. Δεν έχω ηρεμήσει ακόμα. Μπράβο! Τελειώσαμε!
είσαι καλός, αλλά δεν τελειώσαμε. Ήσουν πολύ καλός. Ναι. Οπότε τώρα θα το κάνουμε λίγο real situation. Κανονικά όπως κάνουμε τα πιστόλια. Πλάτη-πλάτη. Ναι. Και γυρίζουμε και πάμε ο ένας στον άλλον. Και όποιος χάσει. Όποιος χάσει, slack line. Και όχι απλά θα το κάνεις, αν χάσεις, θα ρίξεις και με το τόξο από πάνω. Με το ένα χέρι, γιατί με το άλλο θέλω να βάλω και καλά τείχο. Τι είναι αυτός ο άνθρωπος. Λοιπόν, 5 βήματα. Έλα. Λοιπόν, πλάτη, έτοιμος. πλάτη, Μετράμε. πλάτη. 1, 2, 3, 4, 5. Πάρτα! Σ' έχω! Ήταν έξυπνο. Καλή η κίνηση. Αλλά πάμε τώρα να πληρώσεις. Πάμε για slack line. Δεν είμαι ακροβάτης, σε λέω. Θα γίνεις. Πω, πω. Στην Καστοριά θα γίνεις. Πάμε. Αυτό τα κάναμε στην πρώτη σεζόν, ρε παιδιά. Στην πρώτη σεζόν έκανα τέτοια πράγματα. Και δέντρο. Μετά έγινα παρουσιαστής ωραίος. Ό,τι μπορείς. Τι να γίνει. Έλα ρε. Πάμε, Πάτα. ρε. Θα σου μουδιάσω. Ναι ρε. Ωραία. Θέλω όμως πρόσωπο προς τα πίσω, όχι από εκεί. Εντάξει. Κάτσε λίγο. Θέλω να γυρίσεις. Πού να γυρίσω. Να κοιτάς εκεί, να σε πιάνει ο ήλιος. Ωραία, πάρτε το μερικά πλάνα. Να αναπνέω. Ρε που μπλέξαμε. Παιδιά, Λοιπόν. θα χρειαστεί να πάρω τηλέφωνο τον πρόεδρο, Δεν είχα υπογράψει αυτό το συμβόλαιο. Ζερόμ, Σαν το ζελέ. Ζελέ να πει, ζελέ. κρατήσου. Σαν να με χτυπάει το ρεύμα συνέχεια. Σε θέλω δυνατό, θα ρίξεις και με το τόξο. Αυτό με το τόξο δεν Ωραία. θα γίνει ποτέ. Κάτσε! Θα σε κρατάω εγώ. Πολύ ωραία. Κράτα με λίγο. Κάτσε, Αντρέα, μπες μέσα, μπες μέσα, Αντρέα. Μπες μέσα, παίξε. Ωραία, Κρατήσου. ωραία, πού πάω, πού ρίχνω. Ρίξε πέρα που να βγεις. Όπου να είναι, ρε, Εκεί όπως ρίξε. είστε, ρίξε μια. Τώρα πάτη. Γιώργο, με έχεις πεθάνει. Λοιπόν, Δεν υπάρχει. έχασα, πλήρωσα, Είσαι μάγκας. κερνάς τσίπουρα για όλο το 2024. Εντάξει. Sweet pea,